Πώς ονομάζεσαι? Πώς ονομάζομαι? Ναι. Του πατρός του όνομα. Το δικό σου, ναι. Τώρα Κούτρα. Κούτρα Μαρία. Το πατρικό σου? Το πατρικό μου Κουρούπι. Ωραία. Γεννήθηκες γιατί δεν ρώτησα. 1929. 29. Ναι. Και πόσο χρονών ήσουν όταν πήγες στο δασοκόλλο? Ήμασταν 6 χρόνια, 5 χρόνια θα ήμουν εγώ που ξέρω. Δεν μου λες, όταν επιστρέψατε, μετά από πόσο καιρό υπήρξε η εισβολή, υπήρξε ο πόλεμος? Μετά που επιστρέψαμε εκεί, δεν κύρισε ούτε τότε ο πόλεμος. Γυρίσαμε στο σπίτι μας. Και δούλευε ο πατέρας. Ωραία, εσύ που πήγες σχολείο, στο δασοκόλλο ή στη Λεσκάτη? Όχι στο δασοκόλλο. Στη Λεσκάτη. Πήγα στο δασοκόλλο μικρό. Και μετά ήρθα στη Λεσκάτη και ήμασταν στη Λεσκάτη γραμμένοι. Και πήγαμε στη Λεσκάτη μέχρι την 5η τάξη είχαμε προβεβαστεί για 6η και ήρθε η καταξιτής. Μάλιστα, και τότε λοιπόν έγινε... Τότε μας κήρυξε πόλεμο η Γερμανία και έστειλαν τους Ιταλούς μπροστά ήρθαν. Θυμάσαι την εισβολήθεια, όταν ήρθαν οι Ιταλοί στο χωριό, θυμάσαι? Πώς δεν θυμάμαι. Τι θυμάσαι? Θυμάμαι που προτού να έρθει, μόλις κήρυξαν τον πόλεμο, μετά λένε έρχονται, κήρυξαν πόλεμο και θα έρθουν οι κατακτητές και θα μας σκοτώσουν. Όλοι. Και άδειασε όλο το χωριό, έφυγαν όλοι. Δεν έμεινε κανένας μέσα. Πού πήγατε? Πήγαμε στα δάση. Εσείς που πήγατε, η οικογένειά σας που πήγε? Πήγαμε στο Γιασελάκι, ένα χωριό. Αλλά στο δάσος, όχι μέσα στο χωριό. Κοντά στη Λεσκάτη? Κοντά, απ' έξω από τη Λεσκάτη, στο δάσος. Και τους είδατε να έρχονται? Όχι, δεν τους είδαμε. Είχαμε κρυφτεί ο κόσμος και έμεναν μόνο 19 άτομα μέσα. Αλλά δεν ξέραμε εμείς ότι είχαν μείνει 19 άτομα. Τι άτομα ήταν αυτά? Ήταν γέρικα και δεν μπορούσαν να μετακινηθούν και έμεναν στα σπίτια τους. Και όταν ήρθαν οι Ιταλοί, από πίσω έρχονταν οι Γερμανοί. Και πήγαν και τους βρήκαν αυτούς. Και τους πήγαν κάτω στις αποθήκες, όπως τους πήγαν εκεί, τους έβαλαν στη σειρά και έβαλαν μια ρεπή και τους σκότωσαν. Άντρες, γυναίκες και άντρες, ήταν παππούδες, γέροι. Θεία, και πόσο καιρό καθίσατε στο βουνό? Μήνα, δεν ήταν μήνα. Τι καθίσαμε, μήνα δεν καθίσαμε πολύ καιρό. Ήρθε ο κατακτητής. Καθίσατε όμως μήνα, έτσι? Ένα μήνα. Ήμασταν αυτοί, οι άλλοι ήταν εδώ παρέες, άλλοι εκεί πιο πέρα. Και πληρώνομασταν αυτά τα παιδιά. Και πώς έπεφτε χιόνι επάνω σας, δηλαδή δεν παγώνατε? Κάτι κλαδιά. Κάνετε καλύβες? Τέμπλης τα έλεγαν, κλαδιά. Δέντρα τα κάρπουνα και έβγαλαν έτσι και εμείς ήμασταν τρεχουμένοι. Σαν καλύβες δηλαδή? Ναι, σαν καλύβες, αλλά με κλαδιά, δεν ήταν σπίτια. Και μετά και τι τρώγατε? Τρώγαμε γάλα. Είχαν κάποιοι πρόβατα εκεί και μας έδωναν κάνα ποτήρι γάλα. Εσείς τα ζώα σας? Τα ζώα μας τα είχαμε εκεί. Εκεί, όπου ήταν λίγο μέρος να μην έχει χιόνι, τα πήγαιναν και τα πήρατε μαζί σας δηλαδή? Μαζί τα πήραμε τα ζώα. Και πίνατε γάλα, τι άλλο, μόνο με γάλα? Με γάλα και λίγο αλεύρι που είχαμε, έκαναν ένα φούρνο εκεί μέσα και ζυμωνάμε και τρώγαμε. Ζύμωνα ψωμί και τρώγαμε λίγο γάλα, λίγο ψωμί και χόρτα. Όταν έφυγε το χιόνι, έβγαιναν χόρτα. Και τα λέγαμε λαπατοξυνήθως. Πήραμε μέσα με τις λάσπες, τα παίρναμε, τα καθαρίζαμε έτσι και τα τρώγαμε. Κράτσα. Και ο μπαμπάς έτρωγε? Όχι, εμείς τα παιδιά. Ναι, ο μπαμπάς έτρωγε, ο μπαμπάς μου? Όχι, ουσίας τίποτα, δεν έτρωγε με τίποτα. Έπεσε κάτω και έλεγε θέλω ψωμί. Θέλω ψωμί μόνο θέλω ψωμί. Και όταν έφτιανε η κουλούρα με ζυμάρι στην πλάκα του ζυμώνει, έτσι, τον έδινε μάνα πολύ λίγο κουλούρα με τις τάχτες μαζί με έφτιανε και το ψήνει εκεί μέσα. Και αυτό έτρωγε όλη την μέρα? Αυτό Εννοείς πάνω στη φωτιά βάζετε πλάκα, έτσι ψήνατε? Όχι,
Κάτω ψήναμε, ήταν έτσι. Στη φωτιά, εκεί στη στάχτη. Κάτω στον τόπο. Τι πλάκα να τους μόνοι. Σε Ναι. μια πλάκα πέτραζε ήμουν Ιταλία. Μέσα στη φωτιά το ρίχνατε. Παίρναμε τα κάρβουνα και από κάτω Στα. έγινε χώρο. Χώρο το έλεγαν. Και τους σκεπαζάμε το αυτό και ξένονταν. Μάλιστα. Και μετά το βγάζαμε, το ψούσαμε, το καθαρούσαμε να φύγει στάκτη. Το περνάμε και το τρώγαμε έτσι. Τίποτε δεν είχαμε πάθει. Κόκκινα μάγωρα είχαμε. Συρία. Νερό είχε εκεί πέρα. Είχαν νερό, έχουν τα ρέματα. Όχι νερό να εκβρίσκεις. Ναι. Τα ρέματα, πίναμε τα ρέματα. Και μετά από ένα μήνα αρχίσατε. Μετά ήρθαν τελικά. Ήρθαν τελικά οι Γερμανοί, οι Ιταλοί μπροστά από πίσω αυτοί. Αλλά δεν ήταν αυτοκίνητα. Φάλαγγες, ήταν τέτοια μεγάλα. Κάπως τα έλεγαν αυτά τα μεγάλα αυτά και τα είχαν φορτωμένους αυτούς και τις κατέβαζαν κάτω στα λιβαδόνα και έρχονταν στη σειρά στη γραμμή. Κάτω, από πίσω οι Γερμανοί έρχονταν. Οι Ιταλοί ήταν κοντοί, δεν ήταν τόσο τέτοιο όμορφο στρατό. Αλλά οι Γερμανοί ήταν ένας και ένας όλοι ξανθοί και ψηλοί. Ναι, αλλά δεν ήρθαν μαζί, δεν ήρθαν μαζί. Μετά Από που ένα... πίσω. Από πίσω ήρθαν αυτοί. Και κατέλαβα το μέρος. Μετά κάθισαν, δεν τελείωσε ο πόλεμος τότε, δεν τελείωσε. Και έπρεπε να περιλάβουν όλα τα μέρα στην Ελλάδα. Και επιστρέψατε θεία στο χωριό. Φώναξαν με τη Τουντούκα. Χωριανοί, δεν υπήρχαν τότε μέσα αυτοκίνητα. Ήταν ένας με Τουντούκα και είχε ένα κάρο και με τον ρόχο. Και φώναζε να θύτει όλοι μέσα, έρχονται οι Γερμανοί από πίσω και θα μας σκοτώσουν, θα μας κάψουν τη δισκάτη, όχι θα μας σκοτώσουν, θα κάψουν τη δισκάτη. Όλοι τα σπίτια τα είχαμε γεμάτα από οικογενειακά, από το σπίτι το βάζουμε. Όλος ο κόσμος μαζευτήκαμε, δεν απόμεναμε όξο. Και όξο άμα θα μας έβρισκε θα μας σκότωναν, άμα δεν πάναμε μέσα. Δεν ήμασταν να καθίσουμε, έπρεπε να πάμε να προσέστουμε. Και λες, το σχολείο το παλιό. Το παλιό αυτό το είχαν κάψει. Το κάψαν ποιοι. Αυτοί οι Γερμανοί το κάψαν. Ναι, κάψαν και κάτι άλλο. Δεν έκαψαν σπίτια, όχι. Το σχολείο, ένα σχολείο είχαμε, δεν είχαμε πολλά σχολεία. Ένα σχολείο ήταν. Αυτό πηγαίναμε. Και μετά είχαν φτιάξει και ένα τοψίρα εκεί πέρα και είχαν από εκείνοι κόσμο, είχαν παιδιά. Τα πήγαιναν και εκεί. Και βγήκαμε και κάθισα στον δρόμο, μας πήρε η μάνα μου, πατέρα, και μας πήρε από το χέρι. Εμένα και το Μίτσο και ο Θανασούλης ήταν μεγάλος. Ήταν μεγαλύτερος. Θα του δεις φωτογραφία πόσο ήταν. Τον έχω πάνω, βγαλμένο. Ήταν μεγαλύτερος. Και ήμασταν στη σειρά. Και όχι μόνο εμείς, όλος ο κόσμος. Τον κεντρικό του δρόμο. Γιατί στους άλλους δρόμους που θα πήγαιναν οι Γερμανοί. Αυτοί που θα περνούσαν και μαζεύτηκαν όλοι μέχρι την πλατεία. Και πέρασαν και χτυπούσαμε πολλά μάκινες. Γύριζαν αυτοί μόνο, είχαν τα κεφάλες και τίποτα και ακούγονταν είχαν... Εσείς μόνοι σας, δηλαδή μόνοι σας θέλετε να χτυπήσετε παλαμάκια. Μας είχαν πει παιδί μου, η Τουντούκα αυτή, θα κάνετε έτσι, θα κάνετε έτσι, μίλησε ο πρόεδρος του χωριού. Μάλιστα, δηλαδή σας ανάγκασαν, έτσι. Ναι, θα χτυπάτε να λένε ότι χαιρόμαστε που έρχονται. Άμα μας δουν να μην χτυπούμε, θα μας καταστρέψουν. Ποιοι ήταν αυτοί που φώναζαν στην Τουντούκα. Ο ένας Παρλάρης σου κράτησε. Τώρα πέθανε. Αυτός ήταν φιλογερμανός. Όχι. Τον είχαν για να ό,τι γίνονταν να θέλει κάτι η κοινότητα να κάνει αυτό να φράξει, πού να το πει. Με τηλέφωνα δεν υπήρχαν τέτοια. Και φώναζε αυτός και αυτό ήταν ο κόσμος και και πήγαινε και το έκανα. Ο μπαμπάς ήταν μαζί. Ο μπαμπάς μου. Ο μπαμπάς τον είχαμε, ήταν μικρός. Τον είχατε και αυτόν μαζί. Και αυτόν, όλοι στη σειρά ήμασταν. Και μετά πώς κύλησε Αλλά αυτό ήταν μικρός ο Οδυσσέας. Η γερμανική και η ιταλική κατοχή πώς κύλησε, δηλαδή πώς ζούσατε. Η κατοχή ύστερα. Ναι, πώς ζούσατε. Με την πείνα. Η πείνα ήταν πιο μπροστά. Η πείνα ήταν πιο μπροστά από τον κατακτητή. Τώρα εμείς πήραμε τον κατακτητή. Όχι, η πείνα ήταν όταν ήρθαν οι Γερμανοί. Τότε όταν ήταν. Ναι. Γίνηκε η πείνα και μετά ήρθαν οι Γερμανοί. 41 γίνηκε η πείνα. Ναι.
Ήρθαν οι Γερμανοί σε εμάς. Έρχονται οι Εμείς Ιταλοί και οι είδαμε Γερμανοί. αυτά. Το 41. Στη Λάρισα, στην Κοζάνη, στα τέτοια, ήταν άλλος κόσμος. Στις πόλεις, Εγώ ναι. λέμε τη δική μου τη δυσκάτη. Ωραία. Λέω ότι το δικό μου το μέρος. Οι Γερμανοί και οι Ιταλοί φύγαν το 44. Το 44. Έτσι. Μόλις απέτυχαν τον πόλεμο, τον κέρδισε η Ελλάδα, Είχαμε την κατοχή. είχαμε, πιστοχώρησαν οι Γερμανοί. Και λέει, αυτοί τώρα μάλωσαν οι Γερμανοί και οι Ιταλοί μαζί, διότι δεν μπόρεσαν οι Ιταλοί να παίξουν το ρόλο καλά, δεν πολεμούσαν καλά και γι' αυτό έχασαν τον πόλεμο η Γερμανία. Μας είχαν μεγάλο μίσος. Σηκώθηκαν μια χούφτα Ελλάδα, τους πήρε, καλά λέει και τώρα λες, εμείς μια χούφτα, εμείς στην Ελλάδα δεν θα τους αφήσουμε τους Τούρκους να μας... Ωραία. Και ήρθαν στην Ελλάδα. Τα 3 χρόνια που ήταν στο χωριό, έτσι, πώς ήταν η ζωή σας, πώς... Δεν μας πείραζαν, δεν μας χτύπησαν, τίποτα δεν μας πείραζαν. Κανέναν άλλο από τις 19 άτομα που σκότωσαν. Τον παππού, κάτι που... Ο παππούς ήταν με το εμφύλιο. Όχι, με τον Ιταλό. Με τον Ιταλό ήταν. Ναι, Μπερντίμης κρυμάει αυτό γιατί ζήτησαν ζώα. Αυτό πρώτα έγινε. Άρα τι κάνανε, φωνάζανε και επιτάξανε. Φώναζαν να φέρει τα ζώα εδώ να φορτώσουν πολυμοφόδια, να πάνε να πολεμήσουν οικία σε εκείνο το μέρος, παρουσιάζουν σε εκείνο, να περιλάβουν το μέρος όλο. Δεν ήταν κόσμος, να περιλάβουν το μέρος ήθελαν. Ο κόσμος ήταν... Και έπαιρνα τα ζώα. Και έπαιρνα τα ζώα. Και ο Θανασούρ τάχησε ένα ρέμα τα ζώα και ο πατέρας ήταν άρρωστος. Δεν ήταν η πρώτη φορά, είχαν έρθει και ζούσαν μέσα. Και μετά έγινε αυτό το Και άλλες φορές είχαν δώσει τα ζώα τους, έτσι. Πολλές φορές. Ωραία. Πολλές φορές, όταν ήθελαν να κάνουν επιδρομή το έλεγαν. Ωραία. Και τι έγινε, θεία? Να αρπάξουν άλλο μέρος. Και τι έγινε? Να κερδίσουν, πώς να το πω. Ναι, και τι έγινε? Ο πατέρας μου είχε 40 περί τότε ήταν άρρωστος. Έρχεται και ένας χωριανός. Πώς τον έλεγαν την Αμαλία, πώς έβγαζαν. Πώς τον έλεγαν αυτόν, μωρέ. Ωραία, και είπε ότι θέλουν οι Ιταλοί τα ζώα. Ο ψήρας Ότι θέλουν οι Ιταλοί τα ζώα, ναι. Ναι, θέλουν. Και έρχεται κάτω και έλεγαν τον πρόεδρο να φωνάξεις τον πρόεδρο, να φωνάξει με τον Ντούκα να βάλουν ότι να φέρει τα ζώα όλοι όσοι έχουν άλλο αυτά τέτοια ζώα να τα φορτώσουν πολυμοβόλια να πάμε επιδρομή. Έπρεπε να τα συνοδεύει και ο ιδιοκτήτης. Και ο ιδιοκτήτης, ποιος θα τα συνοδεύει. Μάλιστα. Να φορτώσουν αυτοί Ναι. τα πολυμοβόλια, τα είχαν αυτοί, τα όπλα, τις φέρες, τα τέτοια. Μάλιστα. Και να τα φορτώσουν και να πηγαίνουν μαζί να του περιλάβουν το μέρος αυτό που ήθελαν επιδρομή του έλεγαν αυτό. Και τι έγινε, θεία? Πήγε, ήρθε να μας πει, λέει, να εδώ λέει η μάνα, τα έχουμε δώσει ένα ρέμα, τα βουσκάει το παιδί, θα του φωνάξουν να τα φέρει. Αυτός, ο ψήρας, πάει και λέει τον πρόεδρο, και ήταν Ιταλός εκεί, και περίμεσαν τα ζώα, τα συγκέντρωσαν στην πλατεία, να τα φορτώσουν τα πολυμοφάρια. Και φωνάζουν, λέει, δεν έρχεται, δεν τα έχει τα ζώα, δεν έρχεται. Και ήρθαν κάτι και τον πήραν τον πατέρα. Οι Ιταλοί. Ναι.